Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room. I hate how you assume I'll take the pleasure and the pain, the sorrows in your brain, 'cause I know you're on the run. I'll take the pleasure and the pain, your secrets to my grave, 'cause you are the only one. 'Cause you are the only one. Καλημέρα, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα vlog που αφορά την αμπελουργία. Βρισκόμαστε και πάλι σε έναν αμπελώνα στη Γουμένισσα. Σε αυτό το vlog θα μιλήσουμε για το χειμερινό κλάδεμα. Οι ημέρες είναι υπέροχες, είναι αρχές Φεβρουαρίου, έχουμε αλκιονίδες ημέρες, ωραίες θερμοκρασίες, καθόλου βροχόπτωση. Είναι αρκετά ξηρικός χειμώνας, ο χειμώνας ανάμεσα στο 2019 με το 2020. Πράγμα το οποίο δεν είναι και πάρα πολύ αισιόδοξο, αλλά θα συνεχίσουμε όπως και να έχει. Σήμερα θα σας δείξω πώς γίνεται το χειμερινό κλάδεμα, το οποίο είναι μια πολύ σημαντική εργασία, καθώς καθορίζει το σχήμα της αμπέλου, καθορίζει την ποσότητα παραγωγής και την ποιότητα φυσικά της παραγωγής. Επίσης θα μιλήσουμε για την ίσκα της αμπέλου, καθώς από το κλάδεμα γίνεται η μετάδοση της ίσκας. Είναι από τους πιο καταλυτικούς παράγοντες για την μετάδοση αυτής της θανατηφόρας ασθένειας, για την οποία δεν υπάρχει και θεραπεία. Η επίδειξη στο κλάδεμα θα γίνει πάνω στην ποικιλία συρτικό, την πλέον πολυδυναμική ελληνική ποικιλία. Πάμε λοιπόν να δούμε τη διαδικασία. Έχω έρθει σε κοντινό πλάνο πάνω σε ένα κεφάλι για να σας δείξω τη διαδικασία του κλαδέματος. Όπως βλέπετε, η περισσότερη μάζα έχει αφαιρεθεί από το προκλάδεμα που έχουμε κάνει. Προκλάδεμα μπορεί να γίνει με την μπορντούρα, μπορεί να γίνει όμως και με μηχανήματα σύγχρονα, τα οποία δεν έχουν ξεκινήσει πάρα πολύ στην Ελλάδα, αλλά σύντομα στα πλαίσια του εξυγχρονισμού της καλλιέργειας θα αποκτηθούν και στην Ελλάδα εδώ πέρα μηχανήματα προκλαδευτικά που μπαίνουν πάνω σε γεωργικό μηχάνημα. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουμε στο ασύρτικο τον ετήσιο βλαστό που βγήκε φέτος και το περσινό κομμάτι πάλι με ένα ακόμα ετήσιο βλαστό. Η όλη φιλοσοφία είναι να κρατήσουμε όσο το δυνατόν το σχήμα πιο χαμηλά, κοντά στον κορμό, κοντά στο βραχίωνα. Συνεπώς, πολύ απλά θα αφαιρέσουμε το περσινό κομμάτι και μετά θα κρατήσουμε τα μάτια που θέλουμε για τη φετινή παραγωγή. Οι τομές μας, πριν πω για τα μάτια, πρέπει να είναι πάντα πλάγιες, ούτως ώστε να μην μένει νερό από την βροχή. Στο κλάδεμα πρέπει πάντα να απολυμμένουμε τα κλαδευτικά μας μέσα. Η απολύμαση μπορεί να γίνει με τρεις τρόπους. Ο πρώτος τρόπος είναι καθαρή αλκοολούχος λοσιόν ή αλκοόλ, ακόμα καλύτερα αν και είναι πολύ ακριβή, όσο πιο υψηλούς βαθμούς γίνεται, ή 2% φορμόλι σε νερό ή 10% χλωρίνη επίσης σε νερό. Παρ' όλα αυτά, και αυτή η απολύμαση δεν εγγυάται ότι θα έχουμε αποτελεσματικότητα στην αποφυγή της μετάδοσης της ίσκας. Η ίσκα μεταδίδεται κυρίως από το κλάδεμα. Θα μιλήσουμε αργότερα και για κάποια άλλα προϊόντα που έχουν βγει, κάποια τα οποία εφαρμόζονται με ψεκασμό, κάποια τα οποία εφαρμόζονται με πινέλο πάνω στους τομές ή με ψεκαστήρες, όπως θα δείξουμε αργότερα το τέσιο της BASF. Πάμε πίσω στα μάτια. Αφού έχουμε κόψει το παλαιότερο κομμάτι, το υψηλότερο, και έχουμε κρατήσει το χαμηλότερο ετήσιο βλαστό, θα μετρήσουμε πόσα μάτια θέλουμε. Στην συγκεκριμένη ποικιλία του ασύρτικο κρατάμε 3 μάτια. Στα 3 μάτια ποτέ δεν υπολογίζουμε τον τυφλό, τον μασχαλιαίο οφθαλμό. Οπότε μετράμε 1, 2, 3 κομμάτια και κόβουμε όσο το δυνατόν πιο μακριά από το τελευταίο μάτι που αφήνουμε. Επίσης, πλάγια τομή για να μην μένει νερό πάνω στην τομή. Το νερό, αν θα μείνει μια σταγόνα εδώ πάνω, θα βοηθήσει πάρα πολύ στην ανάπτυξη της ίσκας και των άλλων μικροοργανισμών που προσβάλλουν το ξύλο. Πάμε να επαναλάβουμε τη διαδικασία ξανά. Βρισκόμαστε στο επόμενο κεφάλι. Αφαιρούμε το παλιό ξύλο και μετά μετράμε τα μάτια. 1, 2, 3. Όσο πιο μακριά το μάτι, κόβουμε πλάγια τομή. Έτσι απλή είναι η διαδικασία, δεν έχει κάτι παραπάνω. Το μόνο που μπορεί να αλλάξει πολλές φορές είναι ότι σε περίπτωση που έχει φύγει αρκετά ψηλά το παλιό ξύλο και το σχήμα αρχίζει να φύγει προς τα πάνω, εάν έχουμε κάποιο τυφλό που έχει βγει από τον κορμό, μπορεί να ανανεώσουμε βραχίωνα. Δηλαδή, μπορούμε να κόψουμε όλο το βραχίωνα αυτό και να αφήσουμε κάποιον πάνω από το βραχίωνα καινούριο βλαστό για να δημιουργήσει καινούριο κεφάλι. Προσπαθούμε να μην αφήνουμε τα κούνια, να μην αφήνουμε κομμάτια ξύλου εδώ πέρα ψηλά, γιατί αν αφήσουμε τα κούνια αυτά, χρόνο με το χρόνο θα μας δημιουργούν πρόβλημα στο να μπαίνει και το ψαλίδι μέσα, και να κάνουμε όσο το δυνατόν πιο καθαρές τομές. Όπως ανέφερα και πιο μπροστά, το κλάδεμα είναι το πιο κρίσιμο σημείο στο οποίο μπορεί να γίνει μετάδοση της θανατηφόρας ασθένειας,
της ίσκας της αμπέλου. Πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ κατά τη διάρκεια του κλαδέματος να απολυμμένουμε τα κλαδευτικά μέσα, ειδικά όταν περνάμε από αμπέλι σε αμπέλι, καθότι η μετάδοση της ίσκας γίνεται κυρίως από το κλάδεμα. Και να απολυμμένουμε και τις τομές. Οι τομές, η απολύμανση μπορεί να γίνει με διάφορους τρόπους. Μπορεί να γίνει με ράδισμα αμέσως μετά το κλάδεμα. Το ράδισμα μπορεί να είναι π.χ. χαλκός που έχει μια αποτελεσματικότητα περίπου 40%. Μπορεί να είναι κάποια άλλα σκευάσματα όπως είναι το Vintec, ή μπορεί να γίνει με βαφή των τομών όπως είναι το Tessior της BASF ή με πάστα, η οποία πάστα όμως απλά κλείνει την πληγή, δεν έχει κάποια δράση φυτοπροστατευτική. Θα τα εξηγήσουμε αυτά σιγά σιγά, όλα τα σκευάσματα αυτά και τους τρόπους που μπορούμε να κάνουμε απολύμανση. Ό,τι και να κάνουμε παρόλα αυτά θα υπάρχει μετάδοση, απλά κοιτάμε να κάνουμε όσο το δυνατόν πιο δύσκολη την διαδικασία της μετάδοσης. Ελπίζουμε ότι η επιστημονική κοινότητα σύντομα θα δώσει μια απάντηση και μια λύση σε αυτό το σοβαρό θέμα που είναι η ίσκα της αμπέλου και σε άλλες ασθένειες ξύλου φυσικά, γιατί η ίσκα δεν είναι ένα συγκεκριμένο παθογόνο, είναι ένα σύμπλεγμα 13 παθογόνων που δημιουργούν πρόβλημα και ουσιαστικά νεκρώνουν το πρέμνο. Πολύ σημαντικό πράγμα που πρέπει να προσέχει ο Έλληνας αμπελουργός είναι ότι η ίσκα έχει χρόνο επόασης περίπου 5 έτη, που σημαίνει ότι από τη στιγμή που θα μολυνθεί μέχρι τη στιγμή που θα εκδηλωθεί το σύμπτωμα, το οποίο θα το δείξουμε κατά τη διάρκεια της χρονιάς, όταν θα έχουν βλαστεί στα αμπέλια, χρειάζεται 5 χρόνια. Χρειάζεται 5 χρόνια να αναπτυχθεί το παθογόνο μέχρι να φράξει τα αγκία και να νεκρώσει το πρέμνο. Συνεπώς, όταν βρούμε μέσα σε ένα αμπέλι ότι υπάρχει ένα αρκετό ποσοστό ίσκας, θεωρούμε ότι εν δυνάμει είναι όλα μολυσμένα. Οπότε πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ. Αυτά λοιπόν είναι το σημερινό vlog που αφορά το κλάδεμα της αμπέλου. Θα επιστρέψουμε σύντομα με νέα βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι και ένα like. Γράψτε μας από κάτω τα σχόλιά σας, τις παρατηρήσεις σας ή τι θέλετε να μάθετε και πολύ ευχαρίστως θα προσπαθήσουμε να σας απαντήσουμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας!